οι Απόστολοι, διότι είναι και τάρακτελο όπως είπε ο κύριος, και θα κάνουν και μια ευρύτερη τέτοια σύσκεψη, έτσι, στον χώρο το δικό μας. Ναι. Θα χαρούμε να έρθουμε και να μας καλέσετε και να τις παρουσιάσουμε. Και να το παρουσιάσουμε σε όλα τα κτίρια. Οι πληροφορίες είναι πάρα πολλές. Εμείς θα σας οπλίσουμε, έτσι. Εμείς κάναμε το πρώτο βήμα. Γιατί το κάθε περιοχή, όπως η Ακαΐα, η Αρκαδία, ξέρω εγώ, η Φωκίδα εκεί πέρα, ναι, έχουμε άλλες ιδιομορφίες, έχουμε τους Δερκούς, έχουμε την Ολυμπία, έχουμε στον Άπιο, έχουμε... Ο κάθε νομός έχει και τα αξιοθέατα, καταλάβατε. Ναι. Και θέλουμε και αυτά να τα προβάλλουμε τόσο ώστε... Τα αξιοθέατα τα ξέρει ο τουρίστας. Πώς θα πάει, πώς θα πάει αυτό και πού είναι όμως. Και εμείς δίνουμε το εργαλείο για να σου πούμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία να έχουμε και κάθε προσφορά δεκτή εδώ.